Καλησπέρα τον κύριο Γιάννη Τσολιά. Καλησπέρα και σε εσάς. Θα ήθελα να αρχίσω με μια δήλωση του κυρίου Ευάγγελου Βενιζέλου την περίοδο του PSI. Κάποιος που καταθέτει σε μια τράπεζα δεν μπορεί να έχει ευνοϊκότερη μεταχείριση από κάποιον που έχει μετάσχει στην κάλυψη των αναγκών του δημοσίου και έχει αποκτήσει ομόλογο, ιδίως όταν το έχει πάρει από την πρωτογενή αγορά ή το έχει πάρει εντύμως από τη δευτερογενή αγορά. Ερχόμαστε λοιπόν μετά από πολλές τέτοιου είδους δηλώσεις, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, και φτάνουμε στην απόλυτη εξαπάτηση, που ενώ στην Αργεντινή, όπου το κούρεμα είχε φτάσει στο 99%, δεν αποτολμήθηκε να πειράξουν τα φυσικά πρόσωπα, ερχόμαστε στην Ελλάδα, όπου αυτή τη στιγμή σε τρέχουσες αξίες χάνουμε πάνω από το 80% του αρχικού μας κεφαλαίου και όπως είπατε και εσείς, τα εναπομείνατα, ό,τι έχει μείνει, μας τα δίνουν σε ομόλογα του 2042. Όσοι ομολογιούχοι δεν έχουν πεθάνει μέχρι τότε. Η συντριπτική πλειοψηφία των φυσικών προσώπων είναι τέτοιοι άνθρωποι, διότι οι περισσότεροι είχαν το εφάπαξ, το πήγαν και το βάλανε. Αυτοί είναι τα φυσικά πρόσωπα. 13.000 ελληνικές οικογένειες και ένα κοινωνικό κλειό 90 με 100.000 ανθρώπων γύρω από αυτές τις οικογένειες που αποτελούν διάφορα κοινωνικά στρώματα. Όπως είπατε και εσείς, συνταξιούχοι που βάλαν το εφάπαξ τους, άνθρωποι που είχαν αυτά τα χρήματα για μια ώρα ανάγκης για να σπουδάσουν τα παιδιά τους. Επειδή δεν έχουμε κράτος πρόνοιας για να τα έχουν αποκούμπι, άνθρωποι ακόμα και άτομα με ειδικές ανάγκες που αυτή τη στιγμή έχουν φτάσει στα οικονομικά, στα ψυχολογικά τους όρια, έχουν φτάσει στα όρια αγανάκτησης, θυμού, λόγω του εμπεγμού που έχει συμβεί ως τώρα. Και ερχόμαστε προεκλογικά, όπου έχουμε τα δελτία τύπου όλων των κομμάτων που αποτελούν σήμερα την κυβέρνηση, όπου έχουν συγκεκριμένη λύση για άμεση αποκατάσταση αμέσως μετά τις εκλογές, για να αποκατασταθεί η μεγάλη κοινωνική αδικία που έχουν υποστεί τα φυσικά πρόσωπα. Όπου το παραδέχονται είναι εξαιρέτως. Υπάρχουν και παρουσιάζουν τη συγκεκριμένη λύση που έχει συζητηθεί με το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου, λύση που έχει εγκριθεί από το ΝΟΔΙΧ και έχει και τη θετική γνωμοδότηση του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους. Και φτάνουμε τώρα, όπου προσπαθούμε εδώ και 2 εβδομάδες να κλείσουμε ραντεβού και να δούμε τον κύριο Στουρνάρα και το Υπουργείο Οικονομικών, να δούμε τους ανθρώπους που έχουν δεσμευτεί για τις λύσεις που έχουν προτείνει, και αυτό που εισπράττουμε σαν απάντηση είναι θα σας πάρουμε τηλέφωνο. Πότε θα μας πάρουν τηλέφωνο? Εμείς δεν ήρθαμε για να παρακαλέσουμε να ζητήσουμε κάποια χάρη. Εμείς θέλουμε τα λεφτά που δανείσαμε στο κράτος πίσω. Τα λεφτά αυτά το κράτος πρέπει να καταλάβει ότι τα δανείσαμε. Και το ευχαριστώ που εισπράττουμε, αντί να τα βγάλουμε αυτά τα χρήματα, όπως είπατε και εσείς, σε τράπεζες του εξωτερικού, είναι μια συνεχόμενη αναβολή. Λοιπόν, εμείς αυτή τη στιγμή περιμένουμε, γιατί την προηγούμενη εβδομάδα μας υποσχέθηκαν ότι την εβδομάδα που τρέχει θα καλέσουν το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου, τον κύριο Μαρινόπουλο, τον πρόεδρο του Συλλόγου, ή τον κύριο Βασίλη Κοντοδήμα, τον αντιπρόεδρο, για να υπάρξει συγκεκριμένη συζήτηση πάνω στη λύση που σας είπα. Για να έχουμε μια άμεση λύση. Το κράτος αυτό θα πρέπει να καταλάβει ότι μια άμεση λύση θα δώσει αξιοπιστία πάνω απ' όλα στο ίδιο το κράτος. Για να φέρει λίγη παραπάνω εσωτερική ανάπτυξη. Θα πρέπει να καταλάβει ότι θα πρέπει επιτέλους να σεβαστεί και τον Έλληνα αποταμιευτή. Και όχι μόνο τις τράπεζες που θα ανακεφαλαιοποιηθούν και θα πάρουν 50 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτό ακόμα δεν το έχουν καταλάβει. Νομίζουν πως απευθύνονται σε ανθρώπους χαμηλότερης νοημοσύνης. Ένα κράτος είναι αξιόπιστο μόνο όταν έχει μάθει να σέβεται τον ίδιο τον πολίτη και να τον προστατεύει. Εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε βρεθεί στο έλεος του ΘΑ. Το ΘΑ όμως θα πρέπει να σταματήσει, θα πρέπει να μάθουν να σέβονται τον Έλληνα πολίτη. Περιμένουμε αυτή την εβδομάδα, όπως έχουν πει επανειλημμένως, την προηγούμενη εβδομάδα να μας καλέσουν, γιατί δεχόμαστε κάθε μέρα, δεν είναι υπερβολικό αυτό που θα σας πω, εκατοντάδες τηλεφωνήματα από αγανακτισμένους ομολογιούχους. Οι άνθρωποι έχουν φτάσει στα όρια της οργής. Παίρνουν τηλέφωνο στο Υπουργείο Οικονομικών και λένε πότε θα συναντηθεί ο Σύλλογος. Και λέει μα θα σας πάρουμε τηλέφωνο. Πότε θα μας πάρετε? Δηλαδή φτάνει πια ο εμπεγμός. Πρέπει το κράτος να φανεί συνεπής στις προεκλογικές δεσμεύσεις και των 3 κομμάτων. Τώρα εσείς εδώ περιμένετε, δηλαδή ειλικρινά? Εδώ πέρα, κύριε Τσολιά, βγάλανε μια κοινή πλατφόρμα διακήρυξη με κόκκινες γραμμές μόλις συγκροτήθηκε η κυβέρνηση, και όχι μόνο τα πήραν όλα πίσω, αλλά πανηγυρίζουν κιόλας διότι επήλθε επίπεδο διαπραγμάτευσης. Άκουγα τον κύριο Κουβέλη,
επήλθε, λέει, επίπεδο διαπραγμάτευσης, είναι επίπονη και σκληρή διαπραγμάτευση και η Τρόικα τους λέει αφήστε τις μπουρδες και πηγαίνετε να πάρετε και μαζέψτε τα λεφτά. Από μισθωτούς και συνταξιούχους βέβαια, διότι μην φανταστείτε ότι θα περικοπεί τίποτα άλλο. Προς Θεού. Από εκεί μπορούν να τα πάρουν. Από τους ομολογιούχους, από τους μισθωτούς, από τους συνταξιούχους. 40 χρόνια αυτή τη δουλειά κάνουν, κύριε Τσολιά. Απορώ πως μπορεί να πιστεύει ένας άνθρωπος κάτι άλλο. Όμως εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Αυτά τα ομόλογα του ελληνικού δημοσίου υποτίθεται να είναι εγγυημένα από το ελληνικό κράτος. Αυτή η εγγύηση, η οποία είναι γραπτή, είναι σε διαφημίσεις, είναι στις καταχωρήσεις του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους που είχε κάνει, είναι. Αυτά, δεν ξέρω, στα ελληνικά δικαστήρια, ας πούμε, δεν έχει μία αξία τίποτε. Και αν δεν έχει στα ελληνικά, μήπως σε κάποιο άλλο δικαστήριο, ξέρω εγώ, του Κογκό, της Μπουτσουάνα, κάπου αλλού, έχει κάποια αξία. Διότι εδώ μιλάμε ότι εγγυήθηκε το ελληνικό κράτος προς τους πολίτες, προς τα φυσικά πρόσωπα. Δεν είναι ασφαλιστικά ταμεία, δεν είναι οργανισμοί που ξέραν ή αν θέλετε αναλαμβάναν το ρίσκο ή τα πουλάγαν ή κάναν εμπόριο με αυτά. Μιλάμε με ανθρώπους οι οποίοι ήταν παντελώς αδαείς από οτιδήποτε αφορά χρηματοοικονομικά προϊόντα και εμπιστεύτηκαν την κυβέρνηση, το κράτος. Ακριβώς. Αυτό τα φυσικά πρόσωπα, δεν μπορεί κάποιος... εμπιστεύτηκαν το ελληνικό δημόσιο. Ναι. Τα φυσικά πρόσωπα δεν είναι ούτε τράπεζες για να δανείζουν επιτόκια και να επανεκκεφαλοποιούνται, ούτε θεσμικοί επενδυτές που καλούνται να κάνουν διασπορά επενδύσεων, δεν έχουν πρόσβαση στην αγορά των CDS και τελικά είναι οι μόνοι που αυτή τη στιγμή την πληρώνουν. Ναι. Και έχουν μείνει στην καλή θέληση του κράτους αυτή τη στιγμή να στο έλεος, όχι στην καλή θέληση. Στο έλεος, γιατί καλή θέληση δεν υπάρχει. Αν υπήρχε καλή θέληση θα είχαν κινηθεί διαφορετικά από την αρχή και ο Βενιζέλος. Σας παρακαλώ, δεν μπορούμε πλέον να συγκαλύπτουμε, λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Εάν υπήρχε θέληση καλή, θα το είχε λύσει ο Βενιζέλος από την αρχή. Τα φυσικά πρόσωπα δεν πρόκειται να πειραχθούν. Πειράχτηκαν. Καταστράφηκαν, κονιορτοποιήθηκαν, δεν πειράχτηκαν απλώς. Θα αποκατασταθούν. Περιμένουμε τουλάχιστον τώρα, έστω και την ίστατη ώρα, να φανούν συνεπείς. Έχετε καταφύγει παρά τα αυτά στη δικαιοσύνη? Όπως είναι γνωστό, έχουμε καταφύγει με 2 προσφυγές στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει δικαστής σε ολόκληρο τον κόσμο που εκτός από λόγους σκοπιμότητας και μόνο δεν θα δει το δίκαιο του αιτήματός μας. Είναι κραυγαλαία η αδικία, αλλά είναι μια μοναδική ευκαιρία για το ελληνικό κράτος πριν φτάσουμε στα δικαστήρια να μπορέσει να περισσώσει ό,τι του έχει μείνει από την αξιοπιστία του. Ξέρετε γιατί σας το λέω αυτό? Γιατί σε άλλες αντίστοιχες περιπτώσεις, θα σας πω ας πούμε εκείνη την περίπτωση με την Ισλανδία, με την τράπεζα, την κεντρική τράπεζα της Ισλανδίας, όπου κάποιες ελληνικές τράπεζες είχαν δώσει ομόλογα αυτών των τραπεζών που κατέρευσαν, οι ομολογιούχοι προσέφηκαν στα δικαστήρια και δικαιώθηκαν. Και οι τράπεζες. Και άλλες περιπτώσεις, όπως και της Ρωσίας. Και της Ρωσίας. Το μόνο σίγουρο είναι ότι και οι Lehman Brothers και τα λοιπά. Υπάρχει λοιπόν προηγούμενο δεδικασμένο και υπάρχει νομολογία. Ακριβώς όπως το λέτε. Υπάρχει προηγούμενο δεδικασμένο. Και αν φτάσουμε στα ευρωπαϊκά δικαστήρια, το μόνο σίγουρο είναι ότι θα δικαιωθούμε. Εγώ ελπίζω ότι δεν θα φτάσουμε στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Το θέμα θα λυθεί εδώ από τα ελληνικά δικαστήρια. Που έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη, όπως και εσείς, έτσι και εμείς. Το τελευταίο που έμεινε σταθερό είναι η δικαιοσύνη. Ναι. Τι είπατε, δεν άκουσα κύριε Τσολιά? Είναι ντροπή για ένα κράτος που, όπως είπατε και εσείς, καλούσε τους ίδιους τους πολίτες του να το δανείσουν με τα λαϊκά αποταμιευτικά ομόλογα, αυτή τη στιγμή να τους φέρετε με το πλέον εξωτελιστικό τρόπο. Μάλιστα. Θα παρακολουθούμε την υπόθεση, η οποία αγγίζει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού. Είπατε για 100.000 ανθρώπους οι οποίοι έχουν... Κοιτάξτε, είναι 13.000 οικογένειες. Φανταστείτε πως είναι οικογενειακές αποταμιεύσεις και πόσες δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι βρίσκονται πίσω από αυτές τις οικογένειες. Ναι. Και είναι άνθρωποι που εκτός από τα δεινά των 2 μνημονίων, εκτός από όλα αυτά τα χαράτσια, έχουν υποστεί τώρα δίμευση των περιουσιών τους. Περιουσίες που αποκτήθηκαν χρόνια με αίμα και υδρότα. Ήρθανε και μας τα πήρανε σε μια νύχτα.
Κύριε Τσολιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είχατε την καλοσύνη να είστε κοντά μας. Εμείς να έχουμε ραντεβού άμεσα με το Υπουργείο Οικονομικών και να δοθεί λύση. Θα είμαστε κοντά και θα παρακολουθούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ.